Χαιρετίζουμε και εμείς οι φοιτητές του Φοιτητικού Συλλόγου Φυσικού, τη σημερινή σύσκεψη των εργατικών σωματείων, η οποία αποτελεί σημαντικό βήμα προς τα μπροστά για την κλιμάκωση του αγώνα. Το τελευταίο διάστημα δώσαμε μεγάλες μάχες ο λαός και η νεολαία για να κερδίσουμε τον όργο που δώσαμε, μετά το φρικτό έγκλημα στα ΤΕΠΗ που διέπραξε το κράτος, οι κυβερνήσεις του μέχρι τώρα και η εταιρεία. Οι μεγαλειώδεις απεργιακές κινητοποιήσεις των προηγούμενων εβδομάδων στη χώρα μας και οι τεράστιες προσπάθειες που καταβάλει ο γαλλικός λαός για να μην εφαρμοστεί το διασφαλιστικό νομοσχέδιο που ανεβάζει το όριο της ανταξιοδότησης, μας γεμίζουν ελπίδα. Γιατί φανερώνουν πως η δύναμη μας βρίσκεται μέσα από την οργάνωση και το συλλογικό αγώνα. Στηρίξαμε και θα συνεχίζουμε να στηρίζουμε, εμείς οι φοιτητές, τους αγώνες των ανθρώπων του ΜΟΦΘΟΥ, των μελλοντικών μας συναδέλφων. Γιατί είναι ένας αγώνας δίκαιος για ζωή στο ύψος των σύγχρονων δυνατοτήτων, με ασφαλείς υποδομές και μέσα μαζικής μεταφοράς, τα οποία δεν θα κινδυνεύουν χιλιάδες άνθρωποι καθημερινά. Γιατί ο αγώνας των εργαζομένων, μέσα από τις απεργίες τους, είναι αυτός που παίρνει κόντρα στα κέρδη των επιχειρηματικών ομήλων και την πολιτική του κόστος-όφελος που εξουσιάζει τη ζωή μας. Γιατί για να κερδίσουμε εμείς τις ζωές μας, πρέπει να χάσουν από τα κέρδη τους. Όλοι οι φοιτητές και οι φοιτήτριες μέσα από τη συμμετοχή μας στις γενικές συνελεύσεις, τις πρωτοβουλίες των φοιτητικών συλλόγων των εργατικών σωματείων, βγάλαμε και συνεχίζουμε να βγάζουμε πολύτιμα συμπεράσματα. Πρώτα και κύριο, ο αγώνας μας χρειάζεται να στοχεύσει τους πραγματικούς υπεύθυνους για το έγκλημα και αυτούς που εξαρκίζουν τις ζωές μας για τα κέρδη τους. Αυτός ο αγώνας δεν μπορεί να είναι ξέχωρα από τον αγώνα των εργαζομένων, γιατί ο αγώνας τους είναι αυτός που έχει αποδειχθεί ότι φέρνει αποτελέσματα. Το αποδείξαν οι εργαζόμενοι στην Costco, στην eFood, το αποδεικνύει καθημερινά ο λαός που εμποδίζει πληστηριασμούς λαϊκών κατοικιών. Και αποδείχθηκε στα ΤΕΠΗ πως η αλληλεγγύη είναι το όπλο μας. Γιατί εμείς, όσες νίκες καταφέραμε να αποσπάσουμε μετά από τις προσπάθειες που κάναμε για μεγάλο διάστημα, η εξασφάλιση της παιδαγωγικής επάρκειας για την ενεργεία φοιτητές, η δωρεάν διανομή φαγητού στη φοιτητική λέσχη χωρίς την ύπαρξη κριτηρίων και η ακύρωση στην πράξη των ηλεκτρονικών εκλογών, έγιναν πραγματικότητα μέσα από την οργάνωση των φοιτητών στους συλλογικούς φορείς τους, μέσα από τη συζήτηση γενικής συνελεύσης. Τώρα πρέπει να συνεχίσουμε να αποδεικνύουμε τους πραγματικούς ενόχους για το έγκλημα στα ΤΕΠΗ, για να μεγαλώσει η προσπάθεια ώστε κάθε φοιτητής να ενταχθεί στο συλλογικό αγώνα. Για να γίνει αυτό, χρειάζεται η δράση μας να αποκτήσει πολλές μορφές και να αγκαλιάσουμε το σύνολο των φοιτητών. Στην κατεύθυνση αυτή συνεχίζει και η σημερινή συναυλία των φοιτητικών συλλόγων που θα πραγματοποιείται στα γραφεία της Φιλοσοφικής. Γιατί πρέπει μέσα από τους συλλόγους μας να εκφραζόμαστε για όλα όσα μας προβληματίζουν. Το επόμενο διάστημα πρέπει να δυναμώσουμε τον αγώνα μας για να αντιμετωπίσουμε την πολιτική που βάζει στα στόχα στα εδώ και χρόνια για τα επαγγελματικά μας δικαιώματα. Αυτή την πολιτική που προωθεί την αναθεώρηση του άρθρου 16, που προχωράει το χτύπημα στις σπουδές μας και τα πτυχία, που υποβαθμίζει τα μορφωτικά μας δικαιώματα. Γιατί αυτή η πολιτική όλων των κυβερνήσεων που πέρασαν βάζει τα κέρδη των επιχειρηματικών ομήλων και προνομήλων μπροστά και θεωρεί κόστος της ανάγκης μας. Μέσα από τους συλλόγους μας, τα σωματεία, δυναμώνουμε τον αγώνα, οργανώνουμε την απάντησή μας. Καταφέραμε, ενόμαστε ένα σκοπιλούς να υψώσουμε φωνή. Νίκησε ο αγώνας και όχι η σιωπή. Συνεχίζουμε, θα νικήσουμε.